Καταρχήν, ο αρχηγός της Ελλάς αποκάλυψε στο Αμάν την φιλοσοφία της ελληνικής αστυνομίας. Η αστυνομία πρέπει να γαμάει και να δέρνει. Καταγράψαμε την άμεση αντίδραση των άγρυπνων αστυνομικών σε περίπτωση ληστείας. 10 εκατομμύρια εγώ, 10 εκατομμύρια πάρω τα δώσω εσά. Αλλά μία χάρη, σας σε παρακαλώ πάρα πολύ μία χάρη. Γιατί τώρα που θα φύγει Λεβέντη μου, εγώ θα πάρω τηλέφωνο. Να έρθουν οι δημοσιογράφοι. Ναι. Άμα γίνεται με το πιστόλι να του δώσει ένα πυροβολισμό στο κεφάλι, στα πλευρά, πυροβόλα το γίνεται. Εσένα ρε, το ταμείο εδώ. Πες με τα καλά σου, θα με πυροβολήσει εμένα. Για το καλό της τράπεζας ρε πουλάκι. Όχι και έτσι το καλό της. Σκάσε, θα μου καλώσει τη δουλειά του. Του πυροβολιστά εδώ, πυροβόλα τον εσύ. Δεν έχω πρόβλημα, με χαρά να κάνω κάτι τέτοιο. Αλλά δεν έχω πιστόλι. Δεν έχει πιστόλι, κάνα πρόβλημα. Θα πάρουμε από το όργανο. Δεν έχει. Όχι το όργανο των αστυνομικών που κοιμάται εδώ πίσω, το πάρουμε το όργανο. Όχι ρε παιδί. Θα πάρουμε το όργανο ρε παιδιά μου, μην ξυπνήσει όμως και να. Όχι ρε, πάρ' το έχουμε ξανακάνει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Προσεκτικά, πάρ' το. Αφήστε ρε παιδιά, σταμάτα ρε. Κοίτα να δεις ρε, λουκούμι. Μπράβο ρε παιδί. Γιατί γίνεται εδώ, γιατί με ξυπνήσατε. Να γιάσω χέρι να αυτός ο αλήθης να μας κάνει ληστεία, θαυμάσιο παιδί. Και δηλαδή γνωστείτε πολύ καλό. Και σηκώθηκε τα πόδια στο κεφάλι τώρα. Αυτό ήταν όλο. Και εμείς σου ησύχασε. Καλή ξεκούραση. Διεισδύσαμε στα άδυτα της εκπαίδευσης των Ελλήνων αστυνομικών. Σε αυτή την ταράτσα λοιπόν που ανεβήκαμε εδώ πάνω, δεν ανεβήκαμε για κανέναν άλλο λόγο. Ούτε να χαλβαδιάζουμε τους απέναντι, ούτε να δούμε τη θέα, ούτε τίποτα τέτοιο. Είμαστε Έλληνες αστυνομικοί και ανεβήκαμε για να εκπαιδευτούμε Έλληνες. Λοιπόν, τι κάνουμε σε περίπτωση, λέω εγώ, που κάποιος που δεν ξέρω το λόγο του πηδήξει από κάπου ή θέλει να πηδήξει από κάπου ψηλά χαμηλά. Να αυτοκτονήσει δηλαδή. Εμείς ως Έλληνες αστυνομικοί οφείλουμε να το βοηθήσουμε. Λοιπόν, θέλω να ενθελωτή. Εγώ! Εσύ παιδί μου, αυτοκτόνησε. Πήδηξε στα αλήθεια. Τρελή είναι ρε, δηλαδή, υπερβάλλον ζήλος. Θέλω να πηδήξει μαϊμού ρε παιδί μου, να μην σκοτωθεί, να... Ποιος άλλος θα αυτοκτονήσει, εσύ πουλάκι μου που είσαι και πρόσεχε πες και σπάς με τα αυτοκίνητα από κάτω. Μπράβο. Λοιπόν, συνάδελφοι, τον έχουμε αυτόν που είναι έτοιμος να αυτοκτονήσει. Ποιο παιδάκι θα μου πει, τι κάνουμε. Έτσι. Λοιπόν, του λέμε βέβαια πόσο όμορφη είναι η ζωή προκειμένου να αναθεωρήσει τις απόψεις του περί αυτοκτονίας έτσι ώστε να δει το μέλλον του. Άμα σου στρέψω μια δωρές και εσύ και το μέλλον. Τι χαζομέρες να του πεις. Πες μαλάκι, πες εσύ. Πες ρε πούστη. Όχι ρε, πες το. Πες ρε πούστη. Μπράβο. Έχουμε και ραντεβού. Μπράβο, θα γιάσει το σώμα σου. Πολύ ωραία τα πες εσύ μια μέρα ρε. Θα γίνεις αρχηγός θα γίνεις. Συγγνώμη κύριε, πες ρε πούστη. Όχι ρε είπαμε, πες πούστη.